Έργο, δεν ξέρω αν θα υπάρξει επιτυχία, κύριε Περδίκη, κύριε Αγαπίου. Ο κύριος Περδίκης έχει χαρακτηριστεί από πολλούς, αν και παίρνετε τα εύσημα από τον κόσμο, κύριε Περδίκη, ως αντιδραστικός, ως ένας εκ των πολύ λίγων που τα λένε ή διαφωνούν μέσα στη Βουλή. Και από πολλούς χαρακτηρίζεστε ως το πνεύμα της αντιλογίας. Δεν είναι έτσι σίγουρα, αλλά επειδή και σε παλαιότερες και προσφάτως εκπομπές, θυμάστε, τα τηλεφωνήματα του κόσμου έλεγαν πάρα πολλά, θα ήθελα να εξηγήσετε κι εσείς ότι όλα αυτά δεν τα λέτε απλώς για να χαϊδεύουν αυτιά, αλλά δεν υπολογίζεται κόστος πολιτικό ή άλλο και λέτε κάποιες αλήθειες, και κυρίως ποιες είναι αυτές οι αλήθειες. Και περνάμε σιγά σιγά στο θέμα με το οποίο ανοίξαμε, την επανέναρξη δηλαδή των συνομιλιών, πώς αυτή η λύση η οποία θα σερβιριστεί, πιστεύω, όχι πολύ αργά, θα περάσει από την κρίση, τι περιθώρια αντίδρασης έχουμε, και μετά θα περάσουμε και την Συμμαχία των Πολιτών, κύριε Αγαπίου, και πώς εσείς τοποθετήσετε σε όλα αυτά. Κύριε Περδίκη. Καταρχήν, μου επιτρέψετε να ευχαριστήσω τον σταθμό σας για την πρόσκληση, που είναι εξαιρετικά τιμητική. Εμείς σας ευχαριστούμε. Και είναι, νομίζω, και μια καλή άσκηση για τους λευκοσιάτες πολιτικούς να έρχονται στο Παγκύπριας Εμβέλειας Λεμεσανών κανάλι. Σωστή. Να δίνουν το παρόν τους. Νομίζω ότι έχουμε μπει πλέον κανονικά στην διαδικασία του Κυπριακού. Βέβαια, οι Τούρκοι θα ήθελαν να υπάρξει περισσότερη κινητικότητα. Η Οντάωνερ, που αποτελεί πλέον εργαλείο της τουρκικής πολιτικής, προσπάθησε να φέρει το Κυπριακό στην ατζέντα άμεσα, να αξιοποιήσουν δηλαδή τη δύσκολη οικονομική κατάσταση στην οποία βρίσκεται ο κυπριακός λαός και η κυπριακή ηγεσία. Είναι μια λογική εντελώς ρεαλιστική, σκληρή. Δηλαδή, φαντάζομαι ότι ο κάθε ένας στο πολιτικό παιχνίδι, όταν βρίσκει την ευκαιρία να κερδίσει τον αντίπαλο του, επειδή βρίσκεται σε δύσκολη θέση ο αντίπαλος, θα το κάνει αυτό. Δηλαδή, είναι κάτι αναμενόμενο. Δεν είναι... Μην περιμένουμε δηλαδή fair play. Και θα μου πείτε πότε το είχαμε κιόλας. Στην πολιτική και στη ζωή ακόμα. Όπως και στον έρωτα, λέει. Να, σωστά. Αυτή η κατάσταση όμως τώρα η εσωτερική στην Τουρκία με τον Ερντογάν, είδατε όλοι μας αυτές τις μέρες τις διαδηλώσεις. Είναι κάπως καινούργιο αυτό. Δεν είναι υπόψη μας στην περασμένη εβδομάδα. Λέτε να λειτουργήσει θετικά προς το Κυπριακό. Κοιτάξτε, λέγονται πολλά και διάφορα για αυτή την ιστορία. Ξέρετε, ξεκίνησε από ένα θέμα το οποίο παρουσιάζεται ως περιβαλλοντικό με την καταστροφή του, του πάρκου εκεί. Αλλά φαίνεται ότι εξελίσσεται σε μια αντιπαράθεση μεταξύ των δυνάμεων του κοσμικού κράτους, που έχουν σχέση και με το στρατιωτικό κατεστημένο, με το νέο κατεστημένο που δημιουργήθηκε στην Τουρκία, που έχει μια εικόνα ισλαμισμού, αλλά στην ουσία, τουλάχιστον από ό,τι κατάλαβα και εγώ στην προπέρσινη μου επίσκεψη στην Κωνσταντινούπολη, ενώ έχει μια εικόνα ισλαμική, έχει μια εξωτερική εμφάνιση ισλαμική, στην ουσία είναι η έκφραση της νέας αστικής τάξης της Τουρκίας, που αποτελείται από ένα νέο επιχειρηματικό κόσμο που δεν έχει σχέση με το στρατό, γιατί παραδοσιακά η Τουρκία, ακόμα και στις επιχειρήσεις, στον τομέα των επιχειρήσεων, κυριαρχούσαν επιχειρήσεις που είχαν να κάνουν με το στρατό ή συνδέονταν με το στρατό. Ο Ερντογάν στηρίχθηκε σε μια κατάσταση επιχειρηματικού κόσμου ανεξάρτητο από το στρατό και είναι αυτόν τα συμφέροντα που προωθεί, με έναν κάλυμα ισλαμισμού, το οποίο ήταν και πολύ πιασάρικο σε μια χώρα που είχε πρόβλημα ταυτότητας και έχει πρόβλημα ταυτότητας. Η Τουρκία είναι χωρισμένη με έναν περίεργο τρόπο. Είναι η παραλιακή Τουρκία, δηλαδή Κωνσταντινούπολη, Σμύρνη, Άδανα, Τάλια κάτω, που όλοι αυτοί ανήκουν στο χώρο κατά πλειοψηφία, στον χώρο της αντιπολίτευσης, του κοσμικού κράτους, ας πούμε, των κομμάτων της αντιπολίτευσης, ενώ η εσωτερική Τουρκία, η Τουρκία της Ανατολής,
που έχει πιο, είναι πιο κοντά δεμένη στις παραδόσεις της και στη θρησκεία. Είναι το βαθύ κράτος. Υποστηρίζει το βαθύ κράτος είναι αυτοί που είναι οι ευρωπαϊστές, αυτοί που βρίσκονται στα παράλια, οι πιο σύγχρονοι. Γιατί ο στρατός στην Τουρκία πάντα έπαιζε ένα ρόλο εξυγχρονιστικό με κατεύθυνση προς την Ευρώπη. Ανεξάρτητα αν η ιστορία τον ξεπέρασε, η Ευρώπη πλέον είναι κάτι που δεν μπορεί να ανεχτεί στρατοκρατούμενα καθεστώτα. Και είναι η αδυναμία αυτού του καθεστώτος να εξελιχθεί σε κάτι πιο ευρωπαϊκό που οδήγησε στην ανέδειξη του Ερντογάν, ο οποίος προτάσει ιδέες οι οποίες είναι καθαρά αντιευρωπαϊκές, έχουν τον ισλαμικό φαντασμό μέσα, παρουσιάζονται, αλλά από την άλλη κερδίζει τις εντυπώσεις σε επίπεδο Ευρώπης και θεωρείται ως εκείνος ο άνθρωπος ο οποίος θα αποστρατικοποιήσει την τουρκική δημοκρατία. Μάλιστα. Είναι και μια περίεργη και περίπλεκτη τη κατάσταση. Και τα καταφέρνει, θα μου πείτε, έχει ράχες. Εκφράστηκε αλλά... μια ανησυχία που δεν είναι αβάσιμη, ότι συνήθως επί εποχής κεμαλικού καθεστώτος, όταν συνέβαιναν εσωτερικές αντιπαραθέσεις στην Τουρκία, συνηθίζονται αυτές οι αντιπαραθέσεις να εξάγονται σε βάρος των γειτόνων τους και ιδιαίτερα στην Ελλάδα και στην Κύπρο. Αυτό πρέπει να προσεχθεί λίγο από την Κυπριακή ηγεσία και την Ελληνική ηγεσία, γιατί πιθανόν τα γεγονότα της περασμένης εβδομάδας με την τουρκική τη φρεγάτα που έφτασε μέχρι και τα παράλια της Αττικής μπορεί να μην είναι άσχετα με την υπόθεση αυτή. Δεν είναι. Θα έλεγα ότι χρειάζεται προσοχή και εγρήγορση και μια συνεννόηση μεταξύ Κύπρου και Ελλάδας και συνεχής παρακολούθηση του τι συμβαίνει σήμερα στην Κύριε Τουρκία. Κύριε Πετρίκη, για πείτε μου τώρα από εκεί που αρχίσαμε, συμφωνείτε εσείς με αυτή την συνωμοσιολογία η οποία αναπτύσσεται όσον αφορά το κοινωνικό, την κοινωνική συνάντηση, την επανέναρξη ουσιαστικά των συνομιλιών, την οικονομική κρίση, το σχέδιο λύσης το οποίο από κάποιους θεωρείται έτοιμο και θα έρθει ως μοναδική ενδεχομένως διέξοδος και από την οικονομική κρίση. Μήπως όλα αυτά είναι παρατραβηγμένα? Κύριε Σούγκλη, εγώ πιστεύω ότι υπάρχει αυτός ο σχεδιασμός. Δεν είναι συνωμοσιολογίες και φαντασιώσεις. Έχει ήδη εκφραστεί από διάφορους κύκλους. Ακούσατε τις δηλώσεις του Ρασμούσεν, ακούμε τις δηλώσεις των Τούρκων αξιωματούχων και άλλων αξιωματούχων και στην Ευρώπη, ακόμα και στην Αμερική. Ακόμα και δηλώσεις από τη Ρωσία συνδέουν το Κυπριακό με τα οικονομικά προβλήματα που αντιμετωπίζει η Κύπρος και το φυσικό αέριο. Εξάλλου δεν είναι και εκτός λογικής αυτά που λέγονται. Έχουν μια λογική. Φοβάμαι ότι θα βρεθούμε πολύ σύντομα μπροστά σε ένα δίλημα, σκληρό δίλημα, που θα παρόμοιο με αυτό που ζήσαμε τον Μάρτιο, που θα οδηγά τον κυπριακό λαό απέναντι σε μια επιλογή, σκληρή επιλογή, που αν μπορώ να την πω έτσι με δύο λόγια, είναι ή δέχεστε τη λύση που σας προτείνουμε, που συνεπάγεται απρόσκοπτη αξιοποίηση του φυσικών πόρων της Κυπριακής ΑΟΣ, ή οδηγήστε στη χρεοκοπία. Αυτή τη φορά ο πρόεδρος Αναστασιάδης ήταν προετοιμασμένος? Για αυτή τη φορά. Είναι στο δείπνο. Ενώ ναι. Στο δείπνο. Ναι. Παρόλο που είχε ένα κοινωνικό χαρακτήρα... Εγώ δεν θέλω να φανώ άδικος προς τον κύριο Αναστασιάδη. Για μένα υπάρχει ακόμα αυτό το λογικό εξάμενο της ανοχής και της ανεκτικότητας. Για να είμαι όμως δίκαιος με τους προηγούμενους κυβερνώντες, ας συνέβαιναν αυτά που συνέβηκαν αυτές τις μέρες σε σχέση με το δείπνο Ντάουνερ επί κυβέρνησης Χριστόφια, νομίζω ότι ακόμα θα τους είχαμε στο σκαμνί και θα τους κατηγορούσαμε για τη συμπεριφορά τους. Βέβαια, υπάρχουν και προηγούμενα τα οποία εξηγούν αυτή τη σκληρότητα. Έγιναν πράγματα τα οποία δεν μπορούν να εξηγηθούν. Και το έγγραφο που δεν ενημερώθηκε το Εθνικό Συμβούλιο. Και η ανεπαρκής δικαιολογία που δόθηκε, η εξήγηση ότι κάπου χάθηκε μέσα στο Προεδρικό, ας πούμε. Εσείς που από μόνο του ως... Δηλαδή, ακόμα και να δεχτούμε αυτή τη δικαιολογία, να πούμε την αλήθεια. Είμαστε γεκνάματα. Προκύπτει ένα θέμα, δηλαδή. Οι προηγούμενοι είχαν τα έγγραφα, τα έστελναν με το fax, με το email σε άλλους τόπους και κάθε φορά προέκυψε και μια παρέτηση. Εδώ δεν προέκυψε τίποτε. Ο πρόεδρος, σαν καλός manager, εκάλυψε κατά την εκδοχή που μας παρουσίασε τους υφιστάμενους του. Μπράβο του, καλός manager, αλλά στην πραγματικότητα έμεινε εκτεθειμένη ολόκληρη η κυβέρνηση και ολόκληρη η κυπριακή πλευρά. Δηλαδή,
ένα τέτοιο έγγραφο, όσο και αν δεν περίμεναν να έχει αυτή την έκταση. Γιατί αυτό μας είπε ο Πρόεδρος προχτές, ότι είχα ζητήσει ένα απλό report και αυτός μου κατέθεσε ένα ολοκληρωμένο σχέδιο λύσης του Κυπριακού περίπου. Ο Ντάουνερ. Δεν μας τιμά αυτό το πράγμα. Δηλαδή δεν τιμά αυτό. Επειδή αυτό που ο ίδιος ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας είπε τεκιώνοντας το δείπνο, ότι χρειάζεται καλή προετοιμασία πριν πάμε σε διαπραγματεύσεις. Άμα είναι με αυτούς τους ανθρώπους που θα κάνουμε την καλή προετοιμασία, που δεν εκτιμούν σωστά κάποια έγγραφα ή δεν τον πληροφορούν, παίρνουν τη δική του εκδοχή. Έτσι. Και δεν εκτιμούν αυτό το έγγραφο, πρέπει να ενημερωθεί το Εθνικό Συμβούλιο, έστω και ως επικεφαλίδα. Δηλαδή, ζήτησα από τον κύριο Ντάουνερ να μου δώσει ένα report, μου έστειλε κάτι, ακόμα δεν το είδα, δεν αναφέρθηκε ούτε καν αυτό στο Εθνικό Συμβούλιο. Ποιες ήταν οι προθέσεις του Ντάουνερ? Οι προθέσεις του κ. Ντάουνερ για μας είναι ξεκάθαρες. Δηλαδή, μην ξεχάνετε ότι με δική μας εισήγηση των οικολόγων έχει ψήφισμα η Βουλή των Αντιπροσώπων που ζητά την απομάκρυνση του κ. Ντάουνερ. Και κακώς η προηγούμενη κυβέρνηση δεν έκανε καμία απολύτως ενέργεια προς την κατεύθυνση της απόσυρσης του κ. Ντάουνερ. Τώρα, αυτή η κυβέρνηση φαίνεται ότι κάνει κάποιες σκέψεις. Η επιστολή ήταν στη σωστή βάση. Αλλά είναι αυτό που λέμε και στην ποδοσφαιρική ναρκό. Αν ολοκλήρωνε την προσπάθεια. Δηλαδή, φτάνει ως τη μικρή εμπορθωτική, αλλά δεν βάζει γκολ. Και ξέρετε, μετά από την πρώτη και τη δεύτερη και την τρίτη αποτυχία, το αποτέλεσμα είναι να φάσει τον γκολ στο τέλος. Είστε μέρος του Εθνικού Συμβουλίου, κύριε Περδίκη, φεύγοντας από την τελευταία συνεδρία. Δηλαδή, από ό,τι εννοώ, αν ολοκλήρωνε την προσπάθεια, θεωρώ ότι για να ολοκληρώσει, συγγνώμη κύριε Σούπη, θεωρώ ότι για να κλείσει την προσπάθεια του σωστά ο κύριος Αναστασιάδης, πρέπει να απαιτήσει πλέον ξεκάθαρα την απομάκρυνση του κυρίου Ντάουνερ, ότι δεν ξεκινοβόνται πραγματεύσεις με αυτόν τον άνθρωπο να είναι εκπρόσωπος των ΕΕ. Και δεν είναι κακό να το πει αυτό το πράγμα. Δηλαδή είναι δικαιούται να το κάνει μετά από όλα αυτά τα οποία έχουν συμβεί σε σχέση με τον Ντάουνερ. Από την τελευταία συνεδρία του Εθνικού Συμβουλίου, του οποίου είστε μέλος, φεύγοντας την τελευταία φορά, φύγατε νιώθοντας πιο ανήσυχος. Την τελευταία φορά, μια εννοείται, την προψεσινή τη σύσκεψη των αρχηγών ή την προηγούμενη που ήταν Εθνικό Συμβούλιο. Και την τελευταία του Εθνικού Συμβουλίου. Εντάξει, να πούμε ότι η τελευταία έγινε μετά από δική μας εισήγηση. Σε παραβολή πάντα με το να τι έγινε. Να πούμε ότι η τελευταία συνεδρία τη σύσκεψη των αρχηγών έγινε μετά από δική μας εισήγηση. Και πρέπει να το πω, παρά την κριτική που συχνά εκφράζω προς την κυβέρνηση, ότι πάνε χρόνια να δούμε τέτοια αντιμετώπιση από πρόεδρο της Δημοκρατίας. Δηλαδή να δώσει σημασία στην έκκληση ενός μικρού αριθμητικά πολιτικού κόμματος και να συγκαλέσει σύσκεψη αρχηγών των κομμάτων ή Εθνικό Συμβούλιο στη βάση του πλαισίου που εζήτησε ένα μικρό πολιτικό κόμμα όπως το κίνημα των Οικολόγων. Εμείς είχαμε ζητήσει σύσκεψη στο Εθνικό Συμβούλιο για να συζητήσει το θέμα της αυξανόμενης ή αναμενόμενης αυξανόμενης προσφυγής των Ελληνοκυπρίων ιδιοκτητών γης στα κατεχόμενα στην Επιτροπή των Κατεχομένων. Ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας μου τηλεφώνησε με την ανάληψη των καθηκόντων του Γενικού Γραμματέα των Οικολόγων και μου είπε ότι δεν θεωρώ σωστό να συνεδριάσει Εθνικό Συμβούλιο για να μην δοθεί και η εντύπωση ότι μπήκαμε στην ουσία του Κυπριακού, αλλά μια σύσκεψη των αρχηγών των κομμάτων βλέπω ότι μπορεί να γίνει για αυτό το θέμα. Υπάρχουν και θέματα που πρέπει να κρατηθούν κάπως πιο μυστικά. Καθυστερούσε αυτή η σύσκεψη και κάμα παράπονο στο Εθνικό Συμβούλιο που έγινε πριν από 15 μέρες. Το έθεσα το θέμα ότι πρέπει να συζητηθεί σε Εθνικό Συμβούλιο. Εκεί όλοι οι αρχηγοί συμφώνησαν να συγκληθεί η σύσκεψη των αρχηγών. Μετά από λίγη καθυστέρηση, με ικανοποίηση διαπιστώνω ότι ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας ικανοποίησε το αίτημα των οικολόγων για σύσκεψη και νομίζω ότι προέκυψε και αποτέλεσμα. Δηλαδή το να συσταθεί αυτή η διακομματική επιτροπή, η οποία εντός τακτού χρονικού διαστήματος στις 14 Ιουνίου που συνεδριάζει ο Εθνικός Συμβούλιο, θα υπάρχει ολοκληρωμένη πρόταση από αυτή την επιτροπή. Μετά από χρόνια που είχαμε μείνει στον μπλα μπλα και όλοι μιλούσαν για αυτή την ιστορία, αλλά κανένας δεν έκανε τίποτε, πιστεύω ότι είναι μια θετική εξέλιξη. Και με ταπεινότητα λέω ότι αυτή ξεκίνησε από την εισήγηση των οικολόγων. Επιπλέον είχαμε την ευκαιρία σε αυτήν την σύσκεψη την τελευταία να μας ενημερώσει για το δείπνο, ό,τι υπόθηκε και δεν υπόθηκε. Δεν υπήρχαν πολλά σημαντικά πράγματα. Να μας ενημερώσει για κάποιες ενέργειες που έχουν να κάνουν με τον κύριο Ντάουνερ και να μας ενημερώσει πρόσωπο με πρόσωπο για το τι συνέβη και σχετικά με το έγγραφο. Ήταν μια παραγωγική συνάντηση η σύσκεψη των αρχηγών των κομμάτων την περασμένη Παρασκευή, προχτές δηλαδή. Αντίθετα, το Εθνικό Συμβούλιο που συνεδρίασε πριν από 15 μέρες
για να συζητήσει τάχα την πρόταση του ΑΚΕΛ για έξοδο από το, από το ευρώ, ήταν χάσιμο χρόνο. Γιατί τάχα? Γιατί δεν συζήτησε τίποτα. Εξαντλήθηκαν οι αρχηγοί σε διάφορους μονολόγους. Έγινε η ίδια τετριμένη συζήτηση που έγινε και στη Βουλή. Και ουσιαστικά πάθηκε μια πράξη που είχε ήδη. Είχε γίνει ήδη αυτό στη Βουλή από προηγούμενα, ότι δεν προκύπτει η αντίληψη. Κάνει και δηλώσει. Κάνει δηλώσει. Ήταν 5 ώρες χαμένος χρόνος. Το λοιπόν.
μέχρι σήμερα δεν το εχώρεσε ο νους μου στη δική μου λογική ήταν οι τέσσερις ελευθερίες στους Τούρκους υπήκοους που ήταν η τελευταία γενναιόδορη προσφορά του τέος Προέδρου, η οποία δεν αντιλαμβάνομαι μέχρι και αυτή τη στιγμή. Δηλαδή κάποια άλλα λέει περιτροπής Προεδρίας θεωρούσαν ότι θα ήταν βελτίωση του παρελθόντος. Με τη δική του αντίληψη μπορεί να ήταν και του ΑΚΕΛ, διαφωνούσα, έθεταν κάποια επιχειρήματα και τεκμηριώναν τη δική του αντίληψη. Τις τέσσερις ελευθερίες μέχρι σήμερα εγώ δεν αντιλήφθηκα γιατί τις προσφέρουμε στους Τούρκους υπήκους. Πολύ πολύ σημαντική και σημείο και ερώτημα. Να περάσουμε αναγκαστικά σε κάποια μηνύματα. Λόγω έχει ο κύριος Περδίκης, τα περισσότερα που έχουμε δει τα συζητήσαμε ήδη, επικεντρωνόμενοι σε κάποιες εξελίξεις αφορά το Κυπριακό. Κάτι ανέφερε προηγουμένως ο νεόφυτος περί προεκλογικών δεσμεύσεων του νυν Προέδρου για το Κυπριακό, το θέμα των ελευθεριών προς τους υπήκους και ούτω καθεξής. Απόσυρση των γενναιών προσφορών του τέος Προέδρου. Αν αποσυρθούν όλα αυτά, πρέπει να πετύχει ο Πρόεδρος καλύτερες δεσμεύσεις, έτσι. Λέξη... τι θα κάνει, τι θα, τι ακριβώς. Θα θέσει. Πώς θα χειριστείτε... Και επειδή, λέμε, και επειδή τα λέμε όλα ντόπρα και σταράτα και δεν κρύβομαστε πίσω από τις λέξεις, ο κυπριακός λαός φοβάται τη λέξη «δεσμεύομαι». Σίγουρα ένα νέο... Εγώ θα την πω τη λέξη «δεσμεύομαι», γιατί ούτε με παίρνει, ας πούμε. Σε τι να δεσμεύτω. Και σίγουρα ένα νέο ελληνικό συμβούλιο, πόσο σύντομα θα καταφέρει να καταλήξει σε ένα νέο σχέδιο συμφωνίας. Πρώτα απ' όλα, εγώ πιστεύω ότι πρέπει να αφήσουμε τα μεγάλα λόγια, να αφήσουν οι ηγέτες μας τα μεγάλα λόγια και να ξεκινήσουν να κάνουν πράξεις. Εγώ θεωρώ ότι αν αυτά που μας είπε ο πρόεδρος Αναστασιάδης είναι αλήθεια, δηλαδή ζήτησε από τον Ντάουνερ ένα report που βρίσκονταν οι διαπραγματεύσεις και του έδωσε. Δεν ξέρω, διαβάσετε το πράγμα των 78 σελίδων. Είναι πλήρες σχέδιο λύσης του Κυπριακού. Δηλαδή, αν το διάβαζε εγώ, δεν θέλει και πολλά πράγματα για να καταλήξει αυτό το πράγμα. Και εγώ έτσι το είδα, κύριε Περδίκη. Λοιπόν, του έδωσε ουσιαστικά ένα πλήρες σχέδιο λύσης του Κυπριακού. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνει, κατά την άποψη δική μου και το έθεσα στη συνάντηση προχτές την Παρασκευή, ήταν να το στείλει πίσω. The return to center που λέμε και English. Δηλαδή, σου το στέλνω πίσω, κύριε, απαράδεκτο, δεν είναι αυτό που σου το είπατε στο συνάντηση. Τι απάντηση πήρατε. Τι απάντηση πήρατε. Δεν απάντησε ο πρόεδρος. Σε πολλά πράγματα, καμιά φορά υπάρχει και η ανάγκη της επικοδομητικής σιωπής. Εγώ θεωρώ ότι μια πρακτική λύση που θα οδηγούσε στην κατεύθυνση της προεκλογικής δέσμευσης του Προέδρου Αναστασιάδη για απόσυρση των προτάσεων του Δημήτρη Χριστόφια ήταν να το στείλει αυτό το έγγραφο πίσω στον Τάουνερ, λέγοντας το ότι αυτό το πράγμα δεν το θεωρώ ότι είναι έγγραφο ούτε καν εργασίας. Πάρ' το πίσω και απορρίπτεται όπως το έστειλες. Δεν το έκανε. Επίσης δεν έχει ακόμα πάρει απόφαση, δεν έχει ακόμα πάρει απάντηση από τον κύριο Μπαν Κι Μουν στην επιστολή που έστειλε. Προσέξτε και το είπα χτες με ένταση στον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Δεν είναι ένας μουχτάρης από την ορεινή πιτσιγιά που έστειλε μια επιστολή στον Μπαν Κι Μουν και ο Μπαν Κι Μουν τον έγραψε, τον παρέβεψε στην εκπρόσωπο του. Είναι ο πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας. Καλός ή κακός για κάποιους, είναι μέλος, πλήρες μέλος των ΗΕ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και δεν είναι δυνατόν να στέλνει επιστολή ο πρόεδρος της Δημοκρατίας στον Μπαν Κι Μουν και αυτός να μην το απαντά γραπτός. Τι νόημα είχε δηλαδή αυτή η επιστολή, όταν δεν πήρε απάντηση γραπτός. Εγώ δεν δέχομαι αυτό το πράγμα να συμβαίνει από τον τελευταίο υπάλληλο του ενός Υπουργείου, ας πούμε, και ξεσηκώνει ολόκληρο καυγά, όταν δεν παίρνουν απάντηση. Είναι δυνατόν να δέχεται τώρα ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας να του απαντά ο Γενικός Γραμματέας των ΕΕ μέσω της εκπροσώπου του. Και θυμάστε με τι είδους απάντηση ήταν. Ακριβώς. Ήταν μια απάντηση στην αρχή, μετά επενέβηκαν ο Ντάουνερ, ήρθε δεύτερη, μετά επενέβηκαν οι δικοί μας φωνάζοντας, ήρθε τρίτη. Το ξεκαθάρισμα έπρεπε να ήταν και πρέπει να απαιτηθεί από τον κύριο Αναστασιάδη μια γραπτή απάντηση του Μπαν Κι Μουν που να λέει ότι κύριε Αναστασιάδη το δείπνο ήταν κοινωνικού χαρακτήρα και έλαβα υπόψη σας τις καταγγελίες σας για τον κύριο Ντάουνερ. Και θα κάνω αυτό, θα κάνω το άλλο. Μάλιστα. Τι είναι αυτό το πανηγυρικό γράψιμο που αποδεχτήκαμε. Και αυτό είναι πάρα πολύ κακή αρχή. Διότι από την αρχή ξεκινά το παιχνίδι από θέση ανίσχυρου και υποτελούς. Αυτά είπα με πλήρη αγάπη και σεβασμό στον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Τώρα πόσο τα έχει λάβει υπόψη του, δεν ξέρω. Τώρα οι δικαιολογίες ότι τάχα μου, Μπαν Κι Μουν ήταν
Εντάξει, όπου και αν ήταν αυτές τις μέρες, επέστρεψε. Το είναι στην έδρα του. Μπορεί να δώσει την απάντηση σε μια επιστολή που του στείλει ο πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας. Ύστερα ζητάμε τα ρέστα και λέμε γιατί μας υποτιμούν και μας θεωρούν ότι είμαστε εκπρόσωποι, ο πρόεδρος είναι εκπρόσωπος της κοινότητας. Αφού εμείς ήδη δεν διεκδικούμε και δεν ασφαλίζουμε και δεν οχυρώνουμε αυτόν τον ρόλο που έχει. Η μία απάντηση, έτσι, αν μου επιτρέπει ο κ. Παιδί, είναι μια σημαντική τοποθέτηση. Η μία απάντηση, η μη λήψη απάντηση γραπτή από τον Ban Ki-moon, ξέρετε τι μου θυμίζει δυστυχώς. Την πρώτη φορά που πήγαμε στο Eurogroup με στόχο να πάρουμε σαφή δέσμευση ότι δεν θα υπάρχει κούρεμα. Επιστρέψαμε πίσω, δεν υπήρχε καμία σαφή δέσμευση. Το περάσαμε στον Τούκου. Μάλιστα, σωστό. Και την επόμενη φορά ήταν το κούρεμα. Την πρώτη φορά που έγινε αυτό. Ναι, ήταν πριν τις 15 του Μάρτη. Ναι, ναι. Σωστό, έχετε δίκιο. Το σημειώνετε αυτό. Απολύτως. Εγώ θεωρώ ότι πρέπει να ζητήσει ο κ. Αναστασιάδης για να μπουν τα πράγματα στη θέση τους. Απάντηση από τον Ban Ki-moon και στο θέμα που ήγερε σε σχέση με το δείπνο και σε σχέση με τη θέση του Ban Ki-moon για τον Πάγκο Κατοστιαρέα. Ο σοφός λαός λέει όμως, για τις πράξεις του. Βλέπετε την κολοσσιρμαθιά της κουφής. Όλα αυτά, αυτό που είπατε εσείς προηγουμένως, ότι καταδεικνύουν, αν θέλετε, ή προμηνύουν όχι ευχάριστες εξελίξεις. Και κάνουμε ουσιαστικά γύρω-γύρω του μπάκαρη. Δηλαδή, ναι. Ένα γύρο πρέπει, να μέσα από υπάρχουν τον πράγματα κύκλο, τα οποία μπορούν να γίνουν και πρέπει να γίνουν και δεν είναι καμιά επανάσταση ή καμιά φοβερή ανατροπή. Είναι διεκδίκηση του σεβασμού από τους συνομιλητές σου και από τους αντιπάλους σου. Όταν ο ίδιος υποβιβάζει τον εαυτό σου σε κάτι υποδιέστερο, σαν ένα παριά της συζήτησης και της κοινότητας του παιχνιδιού, σαν τον αδύνατον κρίκο του παιχνιδιού, τον αδύνατον παίχτη, τότε να μην περιμένεις και τίποτα περισσότερο στη συνέχεια. Μετά, αναφερθήκατε, αγαπητέ φίλε, στο διορισμό του διαπραγματευτή. Τώρα, αν θα εξαντλήσουμε την συνεδρίαση στις 14 του μήνα, μάλιστα, για να συζητούμε ονόματα και να κονταραχτυπιόμαστε για το πώς είναι να συνεδριάζει το Εθνικό Συμβούλιο, και ποιος αυτός ο διαπραγματευτής, ποιες είναι οι αρμοδιότητες του, νομίζω ότι θα χάσουμε για άλλη μια φορά το παιχνίδι. Εμείς εισηγηθήκαμε την Παρασκευή όλα αυτά να γίνουν πριν από το Εθνικό Συμβούλιο. Να ανταλλάξουμε προτάσεις, να ανταλλάξουμε απόψεις, να ανταλλαγούν έγγραφα και να γίνει μια συζήτηση πριν το Εθνικό Συμβούλιο. Πρέπει επιτέλους οι συνεδριάσεις του Εθνικού Συμβουλίου να μην είναι απλά η ευκαιρία να εκτονώσουν οι αρχηγοί των κομμάτων και να επαναλάβουν τις γνωστές τους θέσεις πίσω από κλειστές πόρτες. Έτσι. Πρέπει να είναι επιτέλους αυτές οι συνεδριάσεις παραγωγικές και να καταλήγουν σε ένα αποτέλεσμα. Και για να γίνουν παραγωγικές πρέπει να υπάρχει προετοιμασία. Προετοιμασία. Άμα δεν υπάρχει προετοιμασία, γιατί θα πρέπει να πάμε στις 14 του μήνα για να ξεκινήσουμε από την αρχή να συζητούμε θέματα λειτουργίας του Εθνικού Συμβουλίου και το θέμα του διαπραγματευτή. Εμείς το θέμα του διαπραγματευτή το είδαμε από την αρχή θετικά. Συμφωνούμε ότι θα πρέπει να υπάρχει διαπραγματευτής από την πλευρά της Ελληνοκυπριακή για να ξεχωρίσει ο ρόλος του Προέδρου της Δημοκρατίας με αυτόν τον διαπραγματευτή. Αλλά εμείς θεωρούμε ότι ο διαπραγματευτής αυτός θα έπρεπε να οριστεί από την Κυπριακή Βουλή, λειτουργώντας με βάση το δίκαιο της ανάγκης που υπάρχει προηγούμενο ως κοινοτική συνέλευση των Ελληνοκυπρίων. Δηλαδή ως εκπρόσωπος των Ελληνοκυπρίων. Θα μπορούσε να γίνει αυτό, έχει ξαναγίνει, και να είναι υπόλογος και στην Κυπριακή. Επίσης θα μπορούσε να υπάρξει και σχετική νομοθεσία και για το Εθνικό Συμβούλιο και για τον διαπραγματευτή. Η άποψη των περισσότερων κομμάτων είναι ότι όλα αυτά πρέπει να μείνουν στο φλούν, στο εξωθεσμικό, στο να το ερμηνεύει ο καθένας όπως θέλει τη λειτουργία του Εθνικού Συμβουλίου και την πιθανή λειτουργία του διαπραγματευτή. Και εμείς θεωρούμε ότι αυτή η διαδικασία είναι λαθασμένη. Μάλιστα. Πρέπει να υπάρξουν περισσότερο θεσμικές λειτουργίες, ελεγχόμενες από τη δημοκρατία και από τον λαό. Και δεν οδηγούμαστε προς αυτή την κατεύθυνση. Λοιπόν, θα ήθελα λίγο να σχολιάσω και αυτά που είπε ο κύριος Αγαπίου, στο οποίο καταρχήν να πω ότι συμφωνώ απόλυτα. Ναι. Σχολιάστε έτσι. Και να μην νομίζουμε ότι επειδή κάποιοι σπέβδουν να πούν ότι τα λέμε εμείς εδώ στην Κύπρο και λοιπά και φταίκαμε και πάθαμε και κάναμε λάθη. Καλά, εντάξει. Μπορεί να μην τα παίρνουμε μπρέφανα όλα που συμβαίνουν γύρω μας, αλλά λίγο πολύ θα πρέπει να ξέρουμε ότι εχθές το Σάββατο ήταν μια πανευρωπαϊκή ημέρα
δράσεις κατά των πολιτικών της Τρόικας. Και ξέρετε ποιο ήταν το επίκεντρο αυτής της δράσης? Η Φραγκφούρτη, στη Γερμανία. Μάλιστα. Δηλαδή δεν είναι υπόθεση μόνο αυτό που είπε ο κ. Αγαπίου πριν για την Τρόικα και για τις πολιτικές λιτότητας που εφαρμόσαν στην Κύπρο και τους εκβιασμούς. Δεν τους εφάρμοσαν μόνο στην Κύπρο, όπου εντάξει, είχαμε, είπε χθες ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, είχαμε, πώς τους είπε, τραπεζίτες που έκαναν λάθη, που ήταν άπλιστοι τραπεζίτες ή έγιναν λάθη από την προηγούμενη κυβέρνηση. Δεν εφαρμόστηκαν μόνο στην Κύπρο. Εφαρμόστηκαν αυτές οι πολιτικές και στην Ισπανία και στην Ιταλία και στην Ιρλανδία και στην Πορτογαλία και στην Ελλάδα. Και οπουδήποτε αλλού μπορούν, τώρα έχουν βάλει στο στόχαστρο τη Σλοβακία και τη Σλοβενία, μετά θα πάρει σειρά η Μάλτα. Δεν είναι μία υπόθεση που αφορά μόνο την Κύπρο. Υπάρχουν βέβαια πτυχές που αφορούν την Κύπρο. Υπάρχουν τα λάθη της προηγούμενης κυβέρνησης που έβλεπε να έρχεται η καταιγίδα και δεν έλαμβανε καθόλου μέτρα. Υπάρχουν, εγώ λέω, και τα εγγενή προβλήματα της κυπριακής οικονομίας. Και ίσως εδώ να διαφέρουμε ως οικολόγοι από τα άλλα πολιτικά κόμματα, γιατί εμείς λέμε ότι ήταν μεγάλο το τραπεζικό σύστημα. Ήταν μεγάλος ο χρηματοπιστωτικός τομέας σε βάρος άλλων τομέων. Ναι, δεν τους άφησε να αναπτυχθούν και να μπορούν σήμερα να δώσουν απαντήσεις στα προβλήματα της ανάπτυξης στη χώρα μας. Υπήρχαν λάθη και δομικά προβλήματα και υπάρχουν ακόμα στην κυπριακή οικονομία και στην πολιτική. Και υπήρχε και έλλειμμα ελέγχου από τον προηγούμενο διοικητή. Μάλιστα. Καλά, τον νυν διοικητή δεν τον χαρακτηρίζω, γιατί τι να σχολιάσω. Ο άνθρωπος απλά εφαρμόζει αυτά που του λέει η Τρόικα, που το λέει και ο ίδιος εξάλλου. Ναι. Άρα, να μην θεωρούν κάποιοι ότι όταν μιλάμε για την Τρόικα και κρίνουμε τις πολιτικές της Τρόικας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το κάνουμε για να αθωώσουμε τους Κυπρίους, είτε τον λαό, είτε την ηγεσία, είτε το τραπεζικό σύστημα, είτε την πολιτική ηγεσία, είτε τους οποιουσδήποτε που πρέπει να ελέγχουν αυτή την κατάσταση. Υπάρχουν οι ευθύνες στην Κύπρο, είναι εκεί και πρέπει να αναζητηθούν και να πληρώσουν οι ένοχοι, έτσι. Αλλά βεβαίως υπάρχει και η ευρύτερη εικόνα που λέγεται μια πολιτική λιτότητας που έχει πιάσει όλη την Ευρώπη και πάει να μετατρέψει την Ευρώπη λίγο πολύ σε αυτό που είπε πριν και ο φίλος ο Άγης, σε μια ομάδα οικονομική λαών που ελέγχονται βασικά από ένα λαό. Από λαός, τέλος πάντων, από μια κυβέρνηση. Ναι. Από μια κυβέρνηση. Και αυτό είναι μια άλλη ψυχή του νομίσματος που δεν πρέπει κανένα να τη διαβάσει. Και είναι πολύ σημαντική. Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε λίγο στην αλήθεια τη κύριε Αγαπίου, και θα έρθει να βάλω. Για να κλείσουμε του. Έχει πολλή ώρα που περιμένουν. Ναι, αλλά θέλω να βάλω κάποια σημεία όμως, τα οποία θα βοηθήσουν και στη συζήτηση. Περιμένετε. Είμαστε στην ίδια, δεν αλλάζουμε θέμα. Ο κύριος Ανδρέας από την Πάχνα, ο οποίος έχει περίπου 10 λεπτά που περιμένει. Κύριε Ανδρέα, καλησπέρα, σας ακούμε. Ναι, σας ακούμε, καλησπέρα. Θέλω να κάνω ανταπαντήσω του κύριου Άγη Αγαπίου για πιο κύριο επιτέλους κυβερνούς. Κυβερνά το 60% που επέλεξε τον κύριο Αναστασιά. Το λοιπόν, όμως θέλω να τον ερωτήσω σε κάτι άλλο. Την προηγούμενη πενταετία, επιτέλους και που κυβερνούσαν, που μαζί με την ψήφο του κύριου Αγαπίου ευγήκε ο Χριστόφιας και του Περδίκη, θέλω να μου απαντήσει αυτό. Το λοιπόν, πρέπει να πλημμύσκουν το στόμα του για να μιλούν για τον κύριο Αναστασιάδη και νοθεώσουν μας τον έστειλε. Θέλω να μου απαντήσουν. Πάντα εμείς κάνουμε τα παλικαλούθια και στο τέλος τρώμε την εμείς οι Κυπρέοι. Μάλιστα. Ευχαριστούμε κύριε Ανδρέα. Να ακούσουμε και τον κύριο Γιάννη από την ΠΑΦ. Κύριε Γιάννη, καλησπέρα. Σας ακούμε. Καλησπέρα. Τώρα έχει 40 χρόνια η Κύπρος εστραβωμένη. Και απορώ τώρα με έτσι πολλούς σούπερ πατριώτες που έχουμε. Δεν τα καταφέραμε να την ελευθερώσουμε. Βλέπω τον κύριο Παραδείγματος, τον κύριο Μετάκρα, δηλαδή τον πολέμου στην Αγαπίου. Ο κύριος Αγαπίου. Πρώην αριστερός, πρώην κομμουνιστής. Κάνει το σούπερ πατριώτη και κρύβεται πίσω από τις πλάτες του Λιλίκα με τα εκατομμύρια. Έναν τρεπούντε βγαίνουν μέσα στην τελειώνα και περιπέζουν μας κάπου. Άσε κάνω όπλα, έλα κύριε Αγαπίου, κάτσε το μάστρο σου τον Λιλίκα και λάτε κάποτε έναν τάγμα. Θα σας φέρω και όλοι όπλα από το εξωτερικό να βάλουν τα σπίτια μου υποθήκη και να πάμε στην Κερίνια. Κάνετε το αρίσα στην πατριώτη. Όχι να βγαίνετε μέσα στην τηλεόραση με αρχιώστα στον Λιλίκα και μας περιπέζετε. Υποσχείτε και φτιάξτε τον Χριστόφια να πάει φυλακή που μας εγκατάστρεψε. Δώστε τσάς του Αναστασιάδη δυο μήνες έχει που κυβερνώ άνθρωπος. Να οφάτε, έσχας πρέπει να οφάτε. Ο Αναστασιάδης σαν για μέχρι τώρα
και την άλλη πενταετία και καταλάβετε το. Έχει ανθρώπους δίπλα του βαρετούς και δεν μπορεί να του κάνετε τίποτε. Να σιωπήσετε, να κάτσετε κάτω. Εστές είστε η Ευρωπαϊκή Ένωση, η Κεντρική Τράπεζα της Ευρώπης και να λέει «Υπούμε σου το πετρέλαιο σου». Έπιανε στο Ισραήλ και να λέει του Τούρκου «Αν έχει σκότσα, έλα να πήραξε τα αυτά της Κύπρου». Τι θέλετε που τον άνθρωπο σου. Έπιανε εξασφάλισε εκατομμύρια για να μας δώσει τα βοηθή τους κόσμου. Δώσ' του λίγο τσάς. Βάλτε σας ο Λυκλίκας πάνω να φάτε. Έτσι σας παίρνει να φάτε. Είμαστε στο πλευρό του και θα είμαστε και τούτη την πενταετία και την άλλη. Αν είσαστε παλικά, καλά την έτσι. Γεια σας. Ευχαριστούμε, αγαπητέ τηλεθεατή, η κυρία Μαρία από τη Λευκοσία. Μαρία από Λευκοσία, μας. Καλησπέρα, κυρία Μαρία, σας ακούμε. Καλησπέρα σας, σας χαιρετώ όλους. Εγώ θέλω να ανατρέξω παλιά στο 1998, όταν ο Γενικός Γραμματέας του Νάντων Τζοζεφ Λούντς, αναφέροντας σε ένα σχέδιο υπό την ονομασία Θεδόρα, νομίζω, και το είχε αποστείλει στον τότε Υπουργό Άμυνας των Ηνωμένων Πολιτειών. Σύμφωνα με αυτό το σχέδιο θα επιλύονται τα προβλήματα Ελλάδας-Τουρκίας και συζητήθηκε η προτεραιότητα για κοινή εκμετάλλευση του πετρελαίου του Αιγαίου. Η επίτευξη των στόχων τους μάλιστα ανέθεσαν και τους Ολυμπιακούς στην Ελλάδα για να παραπλανήσουν τους Έλληνες ότι η ηγεσία τους ήταν ικανή. Όμως στο σχέδιο αναφέρονταν και η Κύπρος με δημιουργία δύο διοικητικών καντσονίων και κάτι άλλο. Κάτι άλλες προτάσεις. Και αυτόν το έγγραφο είχε σταλεί σε όλους τους συμμάχους του ΝΑΤΟ, της Βορειοατλαντικής Συμμαχίας, όπως λέμε, και ενώ η Αθήνα καθυστερούσε, η Τουρκία πιέζε για τα δικαιώματά της, σε εισαγωγικά. Εκείνον το όχι του 1994 θεωρήθηκε ως ασυνέπεια από την Ελλάδα και την Κύπρο. Αν αναλογιστούμε την πρόθεση του Προέδρου τώρα να προσχωρήσουμε στο ΝΑΤΟ, μήπως είναι η ετεροχρονισμένη υπόσχεση για πραγματοποίηση αυτό που είχε υποσχεθεί στον κύριο Φερχόγεν, ότι θα λέγαμε ναι στο δημοψήφισμα και τον εξαπατήσαμε όπως είπε και είπαμε όχι. Και κατά αυτόν τον τρόπο θα πραγματοποιούν αμέσως οι σχεδιασμοί για επίλυση των προβλημάτων μεταξύ Ελλάδας, Τουρκίας και Κύπρου φυσικά, σε συνδυασμό με το φυσικό αέριο της Ελλάδας και της Κύπρου, για το οποίο η Τουρκία έχει τις απαντήσεις της για μερίδιο. Κυρία Μαρία, με ευχαριστούμε πολύ. Σας παρακαλώ. Ναι, ναι, ευχαριστούμε. Πάμε στον κύριο Γιώργο από τη Λεμεσό, ανάπηρος πολέμου, λέει ο κύριος Γιώργος. Καλησπέρα. Σας ακούμε, κύριε Γιώργο. Ναι. Κύριε Γιώργο. Καλησπέρα σας. Ναι, δυνατά, δεν τα ακούγεστε. Θα ήθελα τον κύριο Μπερδίκη να μου πει, αν δώσει κάποια στοιχεία. Ναι. Μάλιστα. Να ρωτήσω τον κύριο Μπερδίκη. Τι είναι αυτοί που αφαίρεσαν από τους αναπήρους πολέμου, ακόμα και το δώρο του Πάσχα, αφαιρέσαμε στο. Είμαστε κάτω από το όριο της ΦΕΣ, αφαιρέσαμε στο 150 που μας εδίναστη. Προχτές αφαιρέσαν 13 μωρά που είναι ανάπηρα, αφαιρέσαν το ενίκιο, αφαιρέσαν τους ανθρώπους να ανταποθούν τα μωρά. Θέλω να ρωτήσω τον Τερδίκη, ποιος είναι από τον πρόεδρο, είναι από το Υπουργείο Εργασίας. Θέλω να μας πει να ακούσει ο κόσμος. Μάλιστα. Ευχαριστούμε, κύριε Γιώργο. Σοφία, μην το πάμε. Ακούσουμε πάμε ακόμα μια γραμμή. Κύριε Κώστα από Λευκοσία. Μάλιστα. Κύριε Κώστα, καλησπέρα. Ναι, καλησπέρα σας. Καλησπέρα, κύριε Κώστα, σας ακούμε. Θα ήθελα να απευθυνθώ στον κύριο Μπερδίκη. Σας ακούει. Κύριε Μπερδίκη, από τις δηλώσεις που κάνει τακτικά από την τηλεόραση, πιστεύω ότι υποτιμάστε την νοημοσύνη του κυπριακού λαού. Αβίαστα που σου το λέω αυτό. Εσύ έπρεπε να περάσεις από δικαστήριο, γιατί όταν έσχισες τους νόμους της Βουλής, μέσα στη Βουλή, έπρεπε να περάσεις από δικαστήριο. Και έπρεπε να πάρεις φυλακή εσύ. Και κρίνεις, κατακρίνεις τους πάντες και δεν έχεις έλεος. Και στοχοποιείς, ο κόσμος καταλάβει ποιες είναι οι προθέσεις σου. Ναι, αλλά γιατί το λέτε αυτό? Γιατί? Δηλαδή, ναι. Τι το λέω αυτό? Το ότι υποτιμά την νοημοσύνη του κόσμου. Ναι, ναι. Πού νομίζετε ότι κάνει λάθος? Γενικά έτσι κρίνω. Άμα θέλει να του δώσω το τηλέφωνο μου, πάει τηλέφωνο να του πω ακριβώς αυτού, να του να μιλήσω διεξοδικά μαζί του. Εντάξει. Λοιπόν, ευχαριστούμε. Καληνύχτα. Ακόμα ένα τηλεφώνημα. Η κυρία Τούλα είπε στάκι μου. Ναι, Τούλα από Λεμεσό. Κυρία Τούλα, καλησπέρα. Κυρία Τούλα, καλησπέρα. Κούλα είμαι.
Ξεκινάμε με την αρχή λιμένων και αυτό είναι πολύ καλό, πολύ καλή αρχή. Σε ό,τι αφορά το σχόλιο, δεν θα το αφήσω απαρατήρητο. Σε ό,τι αφορά το σχόλιο του κ. Σούβλη, επειδή ο ίδιος μαζί με μια άλλη ομάδα λεμεσανών δημοσιογράφων αποδεικνύει ότι έχουμε αξιόλογους δημοσιογράφους, εύχομαι και ελπίζω ο κ. Σούβλης να παραμείνει δημοσιογράφος μέσω μαζικής επικοινωνίας με έδρα τη Λεμεσό. Διαχρονικά. Μακάρι να έχουμε δουλειά, κύριε Αλήμου, όπως εγγυρίκαν τα πράγματα. Και εντάξει, δόξα ο Θεός, κάθε Κυριακή εδώ τα λέμε. Λοιπόν, να είστε καλά. Μεγάλο το θέμα που έγινε ο κύριο Αγαπίου και νομίζω θέμα το οποίο πρέπει να συζητήσουμε κάποια στιγμή. Δεν ξέρω ποιο μπορεί να έρχεται να μιλήσει όμω. Λοιπόν, Σοφία μου, μέχρι την επόμενη Κυριακή. Κάτι. Βεβαίως. Νέος κύκλος διαπραγματεύσεων άρχισε. Θα είναι, όπως είπες και εσύ στην αρχή της εκπομπής, καυτόν το καλοκαίρι. Καλοκαίρι. Εύχομαι να βρεθεί επιτέλους μία λύση για το Κυπριακό, που είναι μία λύση δίκαιη για μας και για τα παιδιά μας. Όσον αφορά την Ερευνητική Επιτροπή, ο λαός ζητά να τιμωρηθούν οι ένοχοι. Εύχομαι να τα καταφέρει, γιατί στο νου μου έχω το ρητό... ο νόμος είναι σαν τον ιστό της αράχνης. Οι μικρές μύγες πιάνονται, αλλά οι μεγάλες φεύγουν. Τρυπούν το δέχτη και φεύγουν. Καλύτερος τρόπος για να κλείσουμε την εκπομπή αυτών δεν υπήρχε. Σοφιά, σε ευχαριστώ. Θα τα πούμε την ερχόμενη Κυριακή. Μέχρι τότε να είστε καλά. Καλή εβδομάδα, καλό μήνα, καλή δύναμη και ο Θεός βοηθός.